Υπέροχα μου πλάσματα, καλή σας μέρα. Καλή και ευλογημένη εβδομάδα εύχομαι σε όλους. Υγεία, αγάπη, χαρά και ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά και να θυμάστε, αν σας αρέσει το βίντεο να πατάτε like. Αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας καλωσορίζω, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Πάμε να κάνουμε το ανοίγμά μας, το μήνυμά σου και οι εκπλήξεις της εβδομάδας. Εύχομαι και ελπίζω για όλους μας να είναι υπέροχες. Λοιπόν, για το προσωπικό σου μήνυμα επιλέγεις ροζ χαλαζία, πορτοκαλί ασβεστίτη, λευκό χαλαζία. Και όπως πάντα θα ξεκινήσουμε με τις εκπλήξεις εβδομάδας. Θέλω να αλλάξω ενέργειες έτσι και αλλιώς, γι' αυτό ανανεώνω και τις κάρτες μου. Και θα χρησιμοποιήσω αυτές εδώ τις μαγισσούλες τις υπέροχες. Για να δούμε τι θα δούμε. Μάλιστα, λοιπόν, 10 σπαθί, 10 σπαθί, οκ, όχι συγγνώμη, 2 σπαθί, λοιπόν, είναι πάρα πολύ ψηλά τα γραμματάκια και δυσκολεύομαι λίγο, όπως ήταν να τις κάνουν και λίγο πιο μεγάλες, τέλος πάντων. Πάμε να δούμε, 2 σπαθί. Είναι μια κάρτα η οποία έχει πολλές ερμηνείες, είναι λίγο αμφιλεγόμενη, λίγο περίεργη. Σε κάθε περίπτωση, όμως, μια πάρα πολύ σημαντική ερμηνεία της κάρτας είναι ότι προσπαθεί να φέρει ισορροπίες. Δηλαδή, μπορεί να έχετε τσακωθεί με κάποιον άνθρωπο, όχι απαραίτητα αισθηματικό, έτσι. Μπορεί να είναι να έχετε τσακωθεί με τη μαμά σας, με την αδερφή σας, με συναδέρφους, με οποιονδήποτε, με το παιδί σας. Και έχει την ενέργεια του ειρηνοποιού η κάρτα και προσπαθεί να φέρει ισορροπίες, χωρίς να σημαίνει ότι κάποιος από τους δυο θα αναδειχτεί νικητής, αλλά θα έρθει έτσι μία ανακοχή, μία ανακούφιση πολύ πιθανόν, και αυτό είναι μια πάρα πολύ θετική ενέργεια, ούτως ώστε να υπάρξει μια ηρεμία, να υπάρξει μια γαλήνη. Τα διάρρια θέλουν να φέρουν ισορροπίες, τουλάχιστον το παλεύουν. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, ίσως κάποιοι βρίσκεστε μπροστά σε μια απόφαση ή σε ένα δίλημμα που ξέρετε όμως ποια απόφαση πρέπει να πάρετε και μπορεί να μην το παίρνετε έτσι, να μην αποφασίζετε τελικά, γιατί μπορεί να φοβάστε κάτι, μπορεί να έχετε αγωνίες, μπορεί να έχετε φοβίες, οτιδήποτε. Όμως δεν έχετε και πάρα πολύ μεγάλο περιθώριο, δηλαδή χρονικό εννοώ. Δηλαδή, οπωσδήποτε κάποια στιγμή μπορεί αυτό να είναι σε 2 μέρες ή σε 2 εβδομάδες, θα χρειαστεί να πάρετε αυτήν τη σημαντική απόφαση. Και φυσικά εννοείται ότι όσο πιο σύντομα την πάρετε, τόσο περισσότερο θα βοηθήσετε εσάς τους ίδιους. Αυτά για την πρώτη μας καρτούλα. Λοιπόν, οκ. Εδώ έρχεται το χρήμα, παιδιά. Κοιτάξτε, παρατηρήστε πώς είναι αυτός, κάθεται πάνω στο σεντούκι. Φαντάζομαι ότι μέσα θα είναι γεμάτο με νομίσματα, χρυσά. Και γενικά με οτιδήποτε είναι πολύτιμο. Η κάρτα λοιπόν αυτή μπορεί να φέρει σε κάποιους από εσάς, σε κάποιες, πρόσληψη. Μπορεί να φέρει προαγωγή. Μπορεί από κληρονομιά, από τύχη, από οτιδήποτε ξαφνικά να δείτε τα οικονομικά σας να απογειώνονται και σας το εύχομαι ολόψυχα, εννοείται. Εκτός από αυτό όμως, έτσι, εκτός από την ηλιστική
πλευρά της κάρτας υπάρχει και η πιο πνευματική, ας την ονομάσουμε, που αναφέρεται στους ανθρώπους που δυσκολεύονται πάρα πολύ να αφήσουν πίσω τους οτιδήποτε. Όμως δεν γίνεται, δηλαδή φανταστείτε, έτσι για να γίνω λίγο πιο παραστατική, φανταστείτε να είχατε στην ντουλάπα σας ρούχα, ας πούμε, από την παιδική σας ηλικία, από τη μέρα που γεννηθήκατε, μέχρι σήμερα. Θα μπορούσε, θα υπήρχε χώρος να βάλετε τα σημερινά σας ρούχα? Θα είχε ο χώρος, θα είχε έτσι φρακάρει χρόνια πίσω. Άρα λοιπόν είναι πολύ σημαντικό να μάθουμε να ξεχωρίζουμε τι πρέπει να παίρνουμε μαζί μας, τι πρέπει να αφήνουμε πίσω μας, γενικά να κάνουμε χώρο στις ντουλάπες μας, γιατί τα καλύτερα είναι πάντα μπροστά μας, έτσι, δεν το ξεχνάμε αυτό. Και από την άλλη βέβαια, επειδή αυτή έτσι, η κτητικότητα της συγκεκριμένης κάρτας μπορεί να απλώνεται και στους ανθρώπους, εκεί είναι ακόμα πιο δύσκολα τα πράγματα, γιατί μπορεί να έχουμε και σκηνές ζηλοτυπίας και διάφορα τέτοια. Για να δούμε και την τρίτη μας καρτούλα. Παιδιά, η εβδομάδα πώς θα είναι? Ζώρικη. Γιατί? Δεν θέλουμε τέτοια. Λοιπόν, 9 σπαθί. Εντάξει, δεν συμβαίνει και κάτι τίποτε τραγικό, προς Θεού, μικρή αρκάνα είναι όλες οι κάρτες, οπότε είμαστε πολύ εντάξει, μια χαρά είμαστε, γιατί η μικρή αρκάνα είναι διαχειρίσιμη από εμάς. Εάν θέλουμε κάτι να το αλλάξουμε, δεν μας αρέσει, το αλλάζουμε, τόσο απλά. 9 σπαθί λοιπόν είναι μια κάρτα με μια πάρα πολύ οικία και καθημερινή ενέργεια. Όλοι έχουμε περάσει ανεξαιρέτως άγρυπνες νύχτες, κάνοντας μες στο μυαλό μας συζητήσεις με κάποιον που μας έχει πειράξει, με κάποιον που μας έχει ενοχλήσει, με κάποιον που μας έχει πληγώσει, και κάνουμε διάφορα σενάρια μετά μες στο μυαλό μας, τι θα γίνει αν κάνουμε αυτό ή αν κάνουμε εκείνο ή αν κάνουμε το άλλο. Και επίσης το ίδιο ακριβώς κάνουμε, σκέψεις δηλαδή και σενάρια υποθετικά, όταν αντιμετωπίζουμε οποιοδήποτε πρόβλημα. Η μέθοδος της υπερανάλυσης όμως δεν λειτουργεί, αγαπημένες και αγαπημένοι, γιατί αν δεν αναλάβουμε δράση, δεν αλλάζει τίποτα, δεν διορθώνεται τίποτα, όλα μένουν ως έχουν. Οπότε, επειδή εξαντλείστε σωματικά και ψυχικά, όσοι και όσες βέβαια, μπορεί να είστε σε μια τέτοια φάση, καλό είναι σιγά σιγά να βρείτε έναν τρόπο να φύγετε από εκεί. Τώρα το τι ταιριάζει στον καθένα σας το ξέρετε εσείς καλύτερα και όχι εγώ, αλλά πάντως πρέπει να βρείτε τον τρόπο να φύγετε από αυτή την ενέργεια, γιατί απλά θα σας φέρνει εξάντληση, τίποτε άλλο, και θα σας ταλαιπωρεί και κατά τη διάρκεια της ημέρας, έτσι. Ο ύπνος είναι σημαντικός και απαραίτητος για τον άνθρωπο, διαφορετικά δεν θα είχαμε την ανάγκη να κοιμηθούμε. Αυτά λοιπόν στις πρώτες ενέργειες, και πάμε να περάσουμε στο προσωπικό σου μήνυμα. Σήμερα τα άλλαξα όλα εδώ με την ταρό του Όσο, αυτή την τόσο διαφορετική ταρό, την τόσο πνευματική ταρό. Πάμε να δούμε τι θα δούμε στο προσωπικό σου μήνυμα. Παιδιά, τώρα δεν ξέρω γιατί έτσι ασυναίσθητα εντελώς, άνοιξα την κάρτα κατευθείαν. Οκ, θα την κρατήσω ως ένα γενικό μήνυμα, και εκτιμένη ταχύτητα, φοβερό. Λοιπόν, είναι μια κάρτα που μιλά για την απομόνωση. Με την έννοια του ότι κάποιος έτσι μπορεί να έχει πληγωθεί, να έχει πονέσει, πολύ σπαθή σήμερα ρε παιδιά. Είναι η τρίτη κάρτα που ανοίγουμε, που είναι στο στοιχείο του αέρα, σπαθιά. Δεν ξέρω, κάποιος έτσι μπορεί να έχει πληγωθεί, να βιώνει ένα χωρισμό,
οτιδήποτε έτσι μπορεί να τον κάνει να νιώθει δυσαρέσκεια, να νιώθει θλίψη, να νιώθει απογοήτευση, να νιώθει στεναχώρια και φυσικά εννοείται ότι πολλοί άνθρωποι, γιατί όχι όλοι, αλλά πολλοί άνθρωποι προτιμούν να απομονώνονται. Και κάποιοι άλλοι ακριβώς το αντίθετο, θέλουν να είναι με πάρα πολύ κόσμο γιατί δεν μπορούν να το αντέξουν αυτό της απομόνωσης. Δεν ξέρω για ποιον χτυπάει η καμπάνα, πάμε να συνεχίσουμε. Πρώτη καρτούλα, wow, τέλεια. Μία κάρτα που την αγαπώ πάρα πολύ στη συγκεκριμένη ταρό, γιατί είναι το rebirth και είναι η αναγέννηση. Κάτω είναι γκρίζο και πάνω, τι ωραία, τι φωτεινά. Λοιπόν, άρα, κάποιοι από εσάς, εγώ για όλους το εύχομαι, κάτι πολύ ωραίο θα έρθει στη ζωή σας και θα νιώσετε ότι ξαναγεννιέστε. Μπορεί να είναι ένα εξωτερικό γεγονός. Μπορεί όμως να είναι μια σκέψη που θα σας έρθει, γιατί έχουμε πάλι σπαθιά εδώ, απλά είναι θετικό αυτό το σπαθί. Να σας πω την αλήθεια, ναι, είναι το δεκάρι. Οπότε εδώ είναι σαν να κλείνει ένας κύκλος πόνου και ξαναπατάτε τα πόδια σας, σηκώνεστε πιο δυνατοί, πιο έμπειροι, πιο σοφοί και συνεχίζετε τη διαδρομή σας αναγεννημένες και σας το εύχομαι ολόψυχα. Πάρα πολύ ωραίο και πολύ δυνατό μήνυμα. Δεύτερη καρτούλα. Μάλιστα. Εδώ τι σας λέει αυτή η πάρα πολύ ωραία έτσι εικονογραφημένη καρτούλα. Σας λέει ότι θα πρέπει να... Αν μία κατάσταση φαίνεται ότι έχει κάποια μελανά σημεία, όπως τα λέμε, αν έχει ομίχλη, κάτι μέσα σας λέει ότι κάτι δεν πάει καλά, εκεί ακούστε το ένστικτό σας, γιατί μπορεί κάποιος να έχει προσπαθήσει να σας εξαπατήσει. Άρα, ο πιο σημαντικός οδηγός που έχουμε στη ζωή μας είναι το ένστικτό μας. Πρέπει να το ακούμε, γιατί εννοείται βέβαια ότι όταν δεν μας αρέσει αυτό που μας λέει δεν το ακούμε ποτέ και μετά το βρίσκουμε μπροστά μας. Εδώ πρέπει μία κατάσταση να ξεδιαλύνει, να καθαρίσει απόλυτα, γιατί διαφορετικά υπάρχει θέμα, θα υπάρξει θέμα. Τώρα, μπορεί κάποιοι από εσάς να βιώνετε κάτι δύσκολο και στην προσπάθειά σας να μπορέσετε να το αντέξετε όλο αυτό, να δημιουργείτε μέσα στο μυαλό σας κάποιες έτσι ψευδαισθήσεις, να ονειροπολείτε με άλλα λόγια. Και αυτό θέλει προσοχή, γιατί ξέρετε μετά η προσγείωση στην πραγματικότητα είναι ανώμαλη και πονάει πολύ. Είναι καλύτερα να πονάμε, αλλά να ξέρουμε την αλήθεια και παρά να ζούμε μέσα σε ένα ψέμα. Τρίτη καρτούλα. Wow! Ετοιμαστείτε εδώ εσείς για τα καλύτερα. Έχετε έναν τρελό που δεν τον πιάνει κανένας αυτό τον τρελό. Έτσι κρατάει και το μπουκέτο με τα λουλουδάκια και είναι έτοιμος να κάνει αυτό το μετέωρο βήμα, το άλμα πίστης. Γιατί δεν φοβάται τίποτα, δεν περιμένει τίποτα, έχει και άγνοια κινδύνου. Εδώ έτσι σας χτυπάω ένα μικρό καμπανάκι, οποιοδήποτε καινούριο ξεκίνημα έρθει στη ζωή σας να το εξετάσετε πολύ καλά, να χρησιμοποιήσετε την εμπειρία και τη σοφία σας. Και αν η καρτούλα σας το λέει, εννοείται με 1000 φεύγετε. Μπορεί να αναφέρετε σε μεταβατικό στάδιο ζωής, δηλαδή ότι περνάτε από μία κατάσταση σε μία επόμενη κατάσταση, που μπορεί να είναι οτιδήποτε έτσι, δηλαδή μπορεί κάποιες να παντρευτείτε, μπορεί κάποιοι άλλοι να πάτε ας πούμε στο εξωτερικό για δουλειά ή να επιστρέψετε στην Ελλάδα από το εξωτερικό. Όλα αυτά τα μεταβατικά στάδια από αυτή την καρτούλα εκπροσωπούνται
Και βεβαίως επίσης μπορεί να αποφασίσετε ότι μία συμπεριφορά που κάνετε δεν έχει το αποτέλεσμα που θέλετε και μπορεί να κάνετε μία καινούρια επιλογή. Ό,τι κι αν είναι, σας εύχομαι να είναι καλό και ευλογημένο το καινούριο σας ξεκίνημα και όλα να πάνε τέλεια. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.